Τότε τη Λατσιάς μοναστήρι. Ξέρεις μοναστήρι, Γκρέσια. Γκρέσια, Αλκιδική. Είναι φράδι Γκρέσια. Αγαπή από την Ελλάδα, χριστιανοί. Σωστήρ και δικαίωνα ακούς γκρόν σου βενίτς. Και να σύντηρε μοναστήρι Ρωμανία. Για τότε άγγελο παζωτόρα η κουβέι. Από τότε ο άγγελος είναι μαζί σας. Άγγελο βοσκρίς πάσε βοσκή, ο νομαράς. Έγραψε αυτή τα μεταπόδια. Και από το γυάλα βάστε, βοσκένια λαβάστε, τότε σκρίσε και άγγελο παζωτόρα. Τι έκανα εσάς, τι έκανα όλα, έγραψε ο άγγελος. A treia dica de três e vâmele, a se mantenir com a senhala, a se chupar, se voce, cari, não é só com o catre crisme, que te sente de manhã. A ti, dromos, dêem prepe na fame, equipo, e ne, a ti, se a história, que ali, diáforo, a cinema, que ali, a todos, que ne crescia na fame, vis. Da, mama. De la Grécia, de onde sentete? A vopuise. Από την Καλυφιλική, απρόπη Σύντα Μούντα Άθος και Σαλόνικα. Απρόπη της Σύντου Μούντη. Αν φόρταν Σύντου. Αλκιδική. Αν δω ημός τάριταν Σύντου Μούντη, τα εμείς. Δα. Έχει δύο εκεί αδελφοί στην Άγιο. Από εδώ είναι τα λίγα. Από εδώ είναι. Λα προδρόμου, λα κόλου. Στην προδρόμου. Да, он ходит, он пошел с отомыни, он там думал. Кади се экси евдомади се киви. Ириниос, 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 Париндели Петрони, старый тут. Петрони, Петрони. Алди? Что до удачных дикалугов, но я интермед дейча. Номели? Дека... До... А, до удачных... Икоси монахус. Да, Петрони, Танаты, Лапродрому. Și l-avem la lacuri, avem și acolo, și acolo avem tot de aici călugă, și la Colciu, și la Sfântul Gheorghe, și la Sfântul Ipan, tot de aici, am trimis pe 100 de călugă. Vreau vorbim de folos, asta vorbim. De pe Hristiani Chijoi. Da, cuvânt de folos. Enalogi, un cuvânt de folos. Un cuvânt de folos. Sfânta Scriptură spune așa. Agia grafiei ești. Omule, nu te abate nici la stânga, nici la dreapta. O antropo zempre când n-a pai ute, dexia ute aristera. Tu nici e drum. Nici e drum, nu. La Sfântul Vasile cel Mare a venit un filosof Eubu. Agia Vasile Megalu Irte enas filosof. Și-a zis, o Vasile, care e cea mai mare înțelepciune care duce pe om la rai? O, Vasiliu, să fie, să fie paie este o paradisie. Și-a zis marele Vasile, o, e ubu. Ce e pe Agios Vasile, o, e ubu. Ca să mergi în rai. A paie este o paradisie. Îți trebuie două ziduri. Repetivo, tihos. Dar nu de piatră. O, tihos. Ce hos? Tihos. Două ziduri, nu de piatră, nu de caramide, nu de fier, nu de cement. Ochi petra, ochi sidiro, ochi cimenta. Îți trebuie două ziduri duhovnicești. Dio pneumatici. În dreapta să ai o zid. Frica lui Dumnezeu în dreapta. Frica lui Dumnezeu în dreapta. Frica lui Dumnezeu în dreapta. Na fogul tu te ufrem. Și când zice Scriptura, cu frica lui Dumnezeu s-a abate tot omul de la râu. Cu frica lui Dumnezeu s-a abate tot omul de la râu. De fogul tu te uf. Da, e greu de tradus pe asta. Și pe urmă, alt zid în stânga e frica morții. Când zice, fiule, adu-ți aminte de cele mai de pe urmă ale tale și în veac nu vei greși. Cine are frica... E ca n-a pis-o atâtii zoiche, scheptine-a tot anătul, că din n-a... Cine are frica lui Dumnezeu în dreapta și frica morții în stânga, merge drept
Înainte am nevoie să duce la ara. Dacă nu știu, greșești. Fobul său dexia, că fobul s-o sta anato aristera, că zapai eftia sopa eții, e palitera sopa la Seamă artist, asemenea că eu sunt. Cine are frica meu de dreapta, aș frica moșa. Să merge drept înaintea Domnului să duce la fost de ui, ar istera fost sultanatul, că apai fia. Mânca, vă raio să vă mănânc. Sunt paradisi, na. La Troie, văzut, o paradisie s-a făcut. Ναι. Το γιορτικό. Varvaiu să vă mănânce. Ia mai cântat. Mai cântat una. Sfânt, Sfânt, Domnul Savaot. Sau nostru. Agius, Agius, Chile Savaot. Sau. Agius, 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 Kyrios Savaot, plinis ouranos, και η τη δόξη σου, ως ανά εν της υψίστη, ευλογημένος ο ερχομένος εν ονόματι Κυρίου, ως ανά ο εν της υψίστη. Πάτερ ημών. Πάτερ ημών. Νου κιντάρε in Grecia, πάτερ ημών. Νου πρέα κιντάρε, νου κιντάρε. Νου κιντάρε. Να του ψάμουν. Τα καρέσε η τάσμα ήταν. Αξιονεστίν. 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 Τώρα να ψάμουν το βαρύ. Αξιονεστίνος αλήθος μακαρίζειν σε την Θεότο. Yeah.
ασύγκριτος των Σεραφείμ. Ειν αδιάφθορος Θεόν λόγον τεκούσον την όντως όμως, αγαπητοί ακροατέ, είμαστε υποχρεωμένοι να διακόψουμε την εκπομπή μας και την ομιλία του γέροντα Κλεόπα Ηλίε, την οποία θα έχετε την δυνατότητα και την ευκαιρία να παρακολουθήσετε στην αμέσως επόμενη μας εκπομπή, διότι δεν μας παίρνει πλέον ο χρόνος. Μέχρι λοιπόν την εκπομπή αυτή, στην οποία σας προσκαλούμε, και πάντοτε χαίρετε εν Κυρίω. Αγαπητοί ακροατέ, χαίρετε. Στην προηγούμενη μας εκπομπή, ο γέρον Πετρόνιος Τανάσε, ο δικαίος ή ηγούμενος, όπως θέλετε, της Κήτης ή της Μονής του Τιμίου Προδρόμου στο Άγιον Όρος, ο οποίος συνέγραψε το βιβλίο «Εικόνες Πραότητος», μας μίλησε για τον πατέρα Κλεόπα Ηλίε από τη Μονή Συχαστρία. Στην συνέχεια είχαμε την ευκαιρία να ακούσουμε από κασέτα που ηχογραφήσαμε πριν 8 χρόνια, όταν κάναμε ένα προσκύνημα στη Μολδαβία. Είχαμε λοιπόν την ευκαιρία να ακούσουμε από κασέτα την φωνή του μακαριστού γέροντος Ηλίε Κλεόπα, ο οποίος έχει απέλθει προς Κύριον από ετών, και να ακούσουμε μερικές από τις διδαχές του και από τις παρενέσεις του που είχε να μας απευθύνει. Δεν είχαμε προλάβει όμως να ολοκληρώσουμε αυτήν την συνομιλία με τον γέροντα Κλεόπα και την ολοκληρώνουμε σήμερα. Ακούστε την. Να μιλήσετε, μίλησε εκεί στην Πειραιά, να μιλάει και εδώ. Я уйтатом так сам вот, а вот видите, сегодня новый трет, а ругачуня, что ворбеш та еще, раша лисево, я раша ей, он кырди, греш, мулт, дам ворбит, пана фабиди медуна. Сегодня новый трет, а ругачуня, ругачуня, а будеру, а лимби, а горе, а глазу. Я про себе, не а... Шапа ругачуня, мента, ругачуня, имя, ругачуня, детина, мешкатуаре, ругачуня, vedătoare și rugăciunea contemplativă care vedere Dumnezeu care s-a decapabil așa. Ne aduc aminte că am vorbit pe la. Da, nu poate pe mine să traducă tot așa. Nu. Rugăciune inimă. Ne. Rogi. Da? Ești corect, e bine pe el. Poți, cum trebuie ca să tai voința, adică spune despre voință, cum trebuie să tăiem voința? Să ne tăiem voia. Da, ne, ne. Am înțeles. Da, spune-ți cum să-și taie voia. Ne, ia fi. Tăierea voie vine din frica lui Dumnezeu. A fi cu, na covi, terma, apo tema sus de u, în artia fi, apo fogul de u. Cine se teme de Dumnezeu? Eu îți iechi fogul de u. Totdeauna își taie voie de la cele rău. Când covi, sus elema. Cine are frică, mă duc, își taie voie totdeauna de la cele rău și nu le face pe cele rău.
Και αυτός δεν κάνει αυτή κακό έργα. Ποιος... Αμαρτίας. Ναι, αμαρτίας. Στέλνει και εδώ παιδευτέρθη πακάτω σου κουγκέντρου, σου βόρμα, σου πάπα κοτά. Σου παιδεύτη, σου στάει βοία. Ναι. Μανκά βαράει ο Θεβάμα. Και πώς αποκτά την υπακοή, είναι το ίδιο πράγμα. Όταν κόβουμε το ίδιο θέλημα και η υπακοή. Η υπακοή πώς αποκτούμε. Μιστρά σκοτάρι, πού μου τρελικά σε αδικά σε πού λεπώνει, πού μου φάσιμα σκοτάρι. Ασκοτάρι, ανούι πέρα πρέσιτ. Πέρα σφερσίτ, ασά το γυρίτο. Σύνη βαραντά πάνω ασφεσίτα, σε ένα θεβαμοντή. Μέχρι τέρμα αυτός, να κατημάζεται. Πάνω ασφεσίτου, πάνω ασφεσίτου. Καλά, μάλλα. Ευλογείτε. Да, мама. Все мальчики, он поскольку вон спорт, шить не полос. Да, мама. Αυτό ήταν το τέλος της συνομιλίας, αγαπητοί ακροατές, με τον γέροντα Κλεόπα. Επειδή η μετάφραση του πατρός Γρηγεντίου δεν ήταν και τόσο καλή, ικανοποιητική, και επειδή αρκετοί αδελφοί μας και ακροατές μπορεί να μην παρακολούθησαν την προηγούμενη μας εκπομπή, εν συντομία σας διαβάζουμε και πάλι από γραπτό κείμενο την μετάφραση των όσων μας είπε ο γέρον Κλεόπας. Έχει λοιπόν ως εξής. Εγώ ξέρω ελληνικά. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Θέλετε να μας πείτε, γέροντα, μερικά λόγια? Οι επισκέπτες είναι Έλληνες. Εγώ, λέγει ο πατήρ Γρηγέντιος, θα ερμηνεύσω τα λόγια σας. Και ο γέρον Κλεόπας, αγαπητοί μου αδελφοί από την Ελλάδα, μάθετε ότι από τότε που κάνατε τον λογισμό να έρθετε στις Άγιες Μονές της Ρουμανίας, από τότε ο φύλακας άγγελός σας είναι μαζί σας. Ο άγγελος έγραψε και οδήγησε τα βήματά σας και τα μέτρησε. Η δαπάνη σας, ο κόπος σας, όλα τα έγραψε ο προστάτης σας άγγελος, διότι δεν τα κάνατε προς τις ταβέρνες, αλλά προς τα Άγια Μοναστήρια. Ναι, από την Ελλάδα. Και από πού έχετε έρθει? Έχω έρθει στο Άγιον Όρος. Έχω δύο γέροντες ηγουμένους στο Άγιο Όρος, στην Ιερά Μονή Προδρόμου, τον γέροντα Ιλαρίωνα και τον γέροντα Πετρόνιο, ίσως και τον γέροντα Ειρηναίο. Ναι, έχω πάει, κάθισα 6 εβδομάδες. Είναι ο πατήρ Πετρόνιος, ο ηγούμενος, και 25 νέοι μοναχοί που του έστειλα από εδώ. Έχουμε και αλλού, και στον Άγιο Γεώργιο από εδώ. Έχω στείλει πάνω από 100 μοναχούς. Παράκληση, να μας συμβουλέψει για την χριστιανική ζωή. Γέρον Κλεόπας. Ένα ωφέλιμο λόγο, η Αγία Γραφή λέει έτσι: άνθρωπε, μη παρεκτρέπεσαι, ούτε αριστερά, ούτε δεξιά. Στον Άγιο και Μέγα Βασίλειο ήρθε ένας φιλόσοφος και είπε: «Ω Βασίλειε, ποια είναι η μεγαλύτερη σοφία που οδηγεί τον άνθρωπο στον Παράδεισο?» Και είπε ο Μέγας Βασίλειος: «Ω φιλόσοφε, για να πας στον Παράδεισο χρειάζονται 2 τείχοι. Ναι, αλλά όχι από πέτρα, ούτε από κεραμίδι. Σου χρειάζονται 2 πνευματικά τείχη. Δεξιά να έχεις έναν τείχο, τον φόβο του Θεού. Επειδή λέει η Αγία Γραφή, με τον φόβο του Θεού αποφεύγει ο άνθρωπος το κακό. Και έπειτα έναν τείχο αριστερά. Είναι ο φόβος του θανάτου. Γιατί λέει η ΕΕ, θυμήσου τα έσχατά σου και εις τους αιώνας των αιώνων δεν θα αμαρτήσεις». Όποιος έχει τον φόβο του Θεού στα δεξιά και τον φόβο, την μνήμη του θανάτου αριστερά, πηγαίνει ευθεία πρώτα ο Θεός, πηγαίνει στον Παράδεισο. Να σας δώσω και μια ευχή. Να σας αγκαλιάσει ο Παράδεισος, να σας δεχθεί μέσα του, να σας φάει. Ερώτηση: θέλετε να σας ψάλουμε κάτι?
γέρον Κλεόπας, να ψάλετε. Ακολούθως οι προσκυνητές έψαλαν πρώτα το Άγιος Άγιος Κύριος Σαββαώθ, στην συνέχεια το πρώτο μέρος του Τρισαγίου του Αγιορείτικου και κατέληξαν με το άξιον εστίν. Ο γέρον Κλεόπας ζήτησε και το Πάτερ ημών, γιατί στη Ρουμανία το Πάτερ ημών λέγεται με απαγγελία, με ένα είδος ψαλμωδίας, πράγμα όμως που του διευκρίνησε ο γέρον Γρυέντιος ότι σε εμάς δεν το συνηθίζουμε. Στη συνέχεια ο γέρον Κλεόπας είπε τα εξής: «Αγαπητοί μου, έχω πάει στο Άγιο Όρος. Έμεινα 6 εβδομάδες. Έχω 2 γέροντες ηγουμένους εκεί. Εγώ όταν έφυγα από το Άγιο Όρος, με συνάντησε ο Έλληνας Μητροπολίτης στην Αποστολική Διακονία, στην Ιερά Σύνοδο, και μιλήσαμε 4 ώρες στην Αθήνα. Με πήραν με το αυτοκίνητο και με πήγαν στον Πειραιά, στην εκκλησία του Αγίου Κοσμά και Δαμιανού, στην Αθήνα, ο πατήρ Γεώργιος ο Κρητικός, στη Θεσσαλονίκη, στην Αίγινα όπου προσκυνήσαμε τα λείψανα του Αγίου Νεκταρίου του Νέου κλπ. Απρόσμενα φέτος το καλοκαίρι βρέθηκε εδώ ο Μητροπολίτης Ιερόθεος από την Αίγινα με 10 πατέρες και 10 αδελφές. Όταν ήρθαν εδώ ήταν ένα τμήμα στρατού, οπλισμένοι, 140-150 στρατιώτες. Αρχικά όταν τους είδαν οι Έλληνες ανησύχησαν, όμως ακολούθως οι ιερείς και επίσκοποι, οι Έλληνες, έδωσαν χαρά, πρόσφεραν σταυρουδάκια, εικονίτσες σε όλους. Και ο Μητροπολίτης Ιερόθεος πήγε και είπε: «Να μιλήσεις εδώ, να μιλήσεις όπως σε μένα στην Αίγινα, έτσι να μιλήσεις και εδώ». Εγώ είχα ξεχάσει, λέω: «Τι είπα?» «Μιλήσατε για τις 9 βαθμίδες της προσευχής, να μιλήσεις και τώρα». Ήταν και οι στρατιώτες, ήταν και αυτοί πολλοί Έλληνες. Τους μίλησα σχεδόν μέχρι τα μεσάνυχτα για τις 9 βαθμίδες της προσευχής. Η προσευχή με τα χείλη, της γλώσσας, του στόματος, και έπειτα η νοερά προσευχή, η προσευχή της καρδιάς, η προσευχή της ακινησίας, η προσευχή της ενοράσεως και η προσευχή contemplu alti, η οποία είναι ορατή, θεϊκή, με την οποία δέθηκε αυτός ο Παύλος. Θυμάμαι ότι μίλησα πλατιά, ανοιχτά, Ρουμάνος μοναχός. Ναι, αλλά δεν μεταφράζονται αυτά, προσευχή της καρδιάς, γέρον Ηλίε. Όχι, όχι. Μια ακόμη ερώτηση: πώς κόβεται το ίδιο θέλημα? Πώς κόβεται το θέλημα? Το κόψιμο του θελήματος έρχεται από τον φόβο του Θεού. Όποιος φοβάται τον Θεό πάντα κόβει το θέλημά του από τα κακά και δεν κάνει τα κακά. Ξέρει ότι ο Θεός τιμωρεί την αμαρτία και έτσι με την σκέψη και με τον λόγο και με τα έργα αποφεύγει την αμαρτία. Έτσι θα το κόψει το θέλημα. Και πάλι σας εύχομαι να σας φάει ο Παράδεισος, να σας αγκαλιάσει, να σας περιλάβει μέσα του. Πατήρ Γρυγέντιος, για την υπακοή γέροντα, μέχρι πότε θα κάνουμε υπακοή? Και ο γέρον Κλεόπας: «Υπακοή μέχρι τέλος. Αυτός που θα αντέξει μέχρι τέλος, αυτός θα σωθεί. Υπακοή μέχρι τέλος. Να σας φάει ο Παράδεισος, να σας φάει. Κύριε βοήθησέ με. Ντοάμνε αγιούταμα. Αμήν». Αυτά, αγαπητοί ακροατέ, για τον γέροντα Κλεόπα Ηλίε, την ευχή του να έχουμε.